Την τσάντα μου! Φέρε τη... Μου πήρε τη τσάντα μου, τον είδες, έτσι δεν είναι? Τον είδα, ναι. Θέλετε βοήθεια? Να βοηθήσω ή όχι? Πρέπει να βρω τη τσάντα. Συγγνώμη για τη στιγμή, αλλά η κυρία Βενιέρ γιατί πήγε από το παράθυρο και δεν πηγαίνει από την πόρτα? Να μη σε νοιάζει, να κοιτάς τη δουλειά σου. Αυτή είναι η δουλειά μου. Νίκος Παπαδάπτος. Δημοσιογράφος. Δεν με νοιάζει. Νομίζω ότι πρέπει να πάτε στο νοσοκομείο. Πρέπει να βρω τη τσάντα. Ωραία. Ας τη βρούμε, ελάτε. Έρχεστε.